έστα το υπόλοιπο, δίνω κάτι και ψάχνω. Σε λεπτά, σωστά. Αλλά τι πράξη θα κάνουμε για να το βρούμε? Έλα. Αφαίρεση. Τέλειο. Τι θα αφαιρέσουμε? Το 14 από το 20. Το 14 από το 20. Πολύ σωστά. Πρέπει να απαντήσεις, Μπαμπίνο, αυτό που σου ρωτάει η ερώτηση. Πόσο κάνουν τα 7 κουτιά γάλα? Πόσο κάνουν? Ακριβώς. Τι θα πολλαπλασιάσουμε με τι? Πρώτα θα πολλαπλασιάσουμε το 2 φορές το 4 ίσον 8. Για να βρούμε τι? Για να βρούμε πόσο κάνουν τα 4 τόστ. Κάνουν 2. Συμφωνείτε με την Αγγελική? Ναι. Τέλεια. Γράψτε λοιπόν το πρώτο. Το 2 φορές το 4 το έγραψα. Που σημαίνει πόσο κάνει? Ναι. 8. Τα 4 τόστ κάνουν 8. Αγγελική, μετά. Θα γράψουμε 4 φορές το 4. Για να βρούμε τι? Για να βρούμε πόσο κάνουν οι γρανίτες. Συμφωνούμε με την Αγγελική όλοι? Ξέρουμε το ένα, ψάχνουμε τα πολλά. Τι πράξη κάνουμε? Πόσο κάνουν αυτά που θέλω να αγοράσω, αγορίνα μου? Πόσο κάνουν όλα μαζί αυτά που θέλω να αγοράσω? Εγώ έχω 20 ευρώ, μου φτάνουν? Ναι. Αφού έχω 20 ευρώ και αυτά που θέλω να πάρω κάνουν 24, μου φτάνουν? Αυτό. Δεν μου φτάνουν. Ή μου λείπουν 4 ευρώ. Το γράφουμε και με ψωνιότητα και είναι τέλειο. Αποστολία. Πάμε τσάκι, πάμε, αλλάζουμε, θα σου λες Αποστολία. Δεν θα λέμε δυνατά τι θα κάνουμε. Οι δυο σας και μετά το συζητάμε όλοι μαζί. Μπάμπη, μας λέτε τα Αποστολία, αγάπη μου. Λάμπρο, άκου την Αγγελική που σου μιλάει. Πώς είναι τα παιδιά, ρε? Από κάτω. Τέλεια. Τέλεια. Πες μας. Πλήρωσαν 22 ευρώ για τα παιδιά και για αυτούς. Μπάμπη, τι έγραψες? Θα δώσουμε 22 ευρώ. Τέλεια. Αυτό ήταν. Και οι δύο ομάδες το έκαναν σωστά. Εσύ μας είπες 28, καταλάβεις. Δεν πειράζει. Βάλε τα μέσα να κάνουμε παιχνίδι.